κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο Ρостρα από το Τέλος 4 Channel. Σήμερα θα συνεχίσουμε τη σειρά τι λέω. Θα συνεχίσουμε τη σειρά οδήγο επιβίωση που κάναμε στο Minecraft για Pocket Edition. Και έχω κάποια καινούργια νέα να σας πω. Δεν θα ανέβαζα σήμερα, χτες, προχτές, πότε ήταν. Δεν θα ανέβαζα τη σειρά Survive. Θα ανέβαζα την σειρά που έχουμε με τον Alex 10. Ναι, τον Alex 10. Ο λόγος που δεν ανέβασα τέλος πάντων το βίντεο της σειράς ήταν επειδή μισό λεπτό να το βρω. Ναι, το βρήκα. Ήταν επειδή κατά λάθος το διέγραψα. Ναι, είμαι και εγώ χαζούλης, δεν πειράζει. Θα το βάλω στο description. Έχουμε κάνει και ένα έχω κάνει και εγώ στο κανάλι μου και ο Alex 10 στο κανάλι του. Έχουν κάνει playlist για το, πώς το λένε, για τη σειρά τέλος πάντων οδηγό επιβίωσης. Και πάμε τέλος πάντων στο παιχνίδι. Ας βγάλουμε λίγο. Μην πεις ότι μου φόρτισε. Δεν μου φόρτισε. Πρώτα απ' όλα θα το βάλουμε λίγο με το τετραγωνάκι το βελάκι. Γιατί μου αρέσει λίγο περισσότερο, αλλά είναι λίγο πιο δύσκολο. Το chest έχει γεμίσει. Και άντε, δεν πειράζει. Το βγάλουμε. Το chest έχει γεμίσει. Χρειαζόμαστε ένα άλλο chest. Για να φτιάξουμε ένα δεύτερο chest δίπλα από το... Τέλος πάντων το κανονικό το chest. Το ένα chest, γιατί αν βάλεις δύο γίνεται μεγαλύτερο. Λοιπόν, μισό λεπτό. Παίρνουμε 8. Αυτό. Θέλω να σας πω κάτι, πως αν δείτε διαφορετικά πράγματα από εδώ πέρα τέλος πάντων, ήταν επειδή δεν πρέπει να σας πω, λυπάμαι. Πάντως συγγνώμη αν δείτε διαφορετικά πράγματα. Θέλουμε 8 και είναι, να το πω, δαχτυλιδάκι, να το πω, πώς να το πω. Είναι σαν να φτιάχνει, ναι, βάζετε, γεμίζετε, συγγνώμη γι' αυτό, γεμίζετε όλο τα κουτάκια του crafting table, τα γεμίζετε με wooden planks. Και με τα wooden planks, εκτός από τη μέση. Και μπορείτε να φτιάξετε ένα chest ακόμα, ναι. Δεν θυμάμαι αν το είχα δείξει. Και αν το βάλετε δίπλα από το άλλο το chest, γίνεται μεγαλύτερο και έχει περισσότερο χώρο. Λοιπόν, εμείς τώρα θα αφήσουμε αυτά. Θα φορέσουμε την πανοπλία μας. Αυτό είναι το καινούργιο μου skin. Σας το είπα, δεν πειράζει. Βασικά καλύτερα να μην τη φορέσω, να την αφήσω. Λοιπόν, να δούμε και τι ώρα είναι. Λοιπόν, είναι νύχτα. Λοιπόν, θα πάμε να σκοτώσουμε κάνα τερατάκι. Εδώ έκανα με κότες και γουρούνια και πρόβατα διάφορα πράγματα. Θα πάμε για αρχή να σκοτώσουμε διάφορα τέτοια μωρέ, τερατάκια, monsters. Ναι. Πώς ακούγεται έτσι? Τι γίνεται? Πέθανε! Άι! Χτύπησε σίπουλο τέρας. Δεν θέλω να πέσω εκεί. Μόνο αν πετάξεις πανοπλία θα πέσω. Να πάω λίγο πιο κοντά. Όλε! Λοιπόν. Ό,τι κάνω. Τι με βαράει. Όλε. Τι έκανα. Πνιγόμαστε. Αου.
Όχι, μην το τρως. Άμα το πρέπει κάπως να βγούμε. Ωραία. Εντάξει, θα πνιγούμε τώρα. Δεν πνιγήκαμε. Θα αργήσουμε λίγο. Οξυγόνο. Όλα. Ωραία. Κλείσουμε αυτό και πάμε να δούμε. Καίγονται τερατάκια. Τι γίνεται αυτός, γιατί δεν καίγεται. Και γιατί δεν σκοτώ. Όχι, αυτό είχε και σε ευχαριστώ, φίλε μου. Σ' άκουσα. Να δυναμώσω λίγο. Δεν πειράζει, φοράω headphones. Βασικά, θα χαμηλώσω τα αναγκαστικά. Συγγνώμη που το δείχνω αυτό στο βίντεο. Σας ακούω, πού είστε? Τους ακούτε εσείς, το έχω βάλει. Πού είστε, μωρέ? Πού είστε? Σας βρήκα. Δεν σας βρήκα. Να δούμε που ακούγονται. Αου. Το έχω υπερβολικά δυνατά. Δεν γίνεται. Σας αφήνουμε, δεν μας νοιάζει. Λοιπόν. Προβολάκι. Λυπάμαι. Για το καλό σου. Δεν φταίω σε τίποτα. Λοιπόν. Φτάσαμε. Πήρα κάποια ξύλα. Δεν το έβγαλα σε βίντεο, γιατί θα βαριόσασταν. Να, πήρα αρκετά εδώ πέρα. Και αυτό που κατάφερα να πάρω είναι να σκοτώσω κάποιες αραχνούλες για να φτιάξω ένα bow. Bow είναι το τόξο. Και το φτιάχνουμε με 3 strings, ιστή, όχι κάτι άλλο, και με 3 sticks. Και ορίστε. Αλλά το bow δεν μπορείς να πετάξεις έτσι, να χτυπάς έτσι σαν το σπαθί ή κάτι άλλο. Χρειάζεται arrows. Τα arrows φτιάχνονται ως εξής. Δεν ξέρω αν τα έχουμε όμως. Αλήθεια. Ευχαριστώ. Στα Γιάννενα εδώ πέρα σταμάτησα να βρέχει επιτέλους. Το τόξο, όπως είπαμε, δεν μπορεί να βαρέσει έτσι με βέλη, να πετάει βέλη. Χρειάζεται να τα φτιάξει. Εμείς έχουμε πάρει εδώ κάποια από σκελετούς και τα κάπως έτσι στοχεύεις, βγάζει εδώ πέρα το βελάκι και ρίχνεις. Και τώρα το ξαναπήραμε. Θα βάλουμε. Πάμε να σκοτώσουμε κανένα κοτόπουλο. Κοτοπουλάκι. Κρυοπουλάκι. Σταμάτα, βροχή. Να μας δώσει. Ωραία. Αυτό είναι το φέδρε που χρειαζόμαστε. Χρειάζομαι και φαΐ. Λοιπόν, και με ένα φλίντ, δεν έχω πολλά αυτή τη στιγμή, δεν πειράζει. Θα πάμε να βρούμε μια μέρα. Φτιάχνεις τα arrows. Φτιάχνονται με ένα φλίντ που είναι το από πάνω.
με ένα stick και ένα feather και μπορείς να πάρεις 4 από αυτά. Ωραία, εμείς δεν τα χρειαζόμαστε τώρα. Έχουμε και ένα κοτοπουλάκι. Ένα αυγουλάκι. Το αυγουλάκι μπορείς να... Πού το έβαλα? Το έχω μέσα. Μπορείς να το πετάξεις τέλος πάντων. Έτσι και αν είναι να βγει κάνα κοτόπουλο. Λοιπόν, τι θέλαμε να κάνουμε, να αφήσουμε εδώ. Fire protection και τι άλλο είχε? Και unbreaking 2. Wow. Λοιπόν, μάλλον πρέπει να πάμε για mine σε αυτό το επεισόδιο λοιπόν. Έλα, γιατί συνεχίζω να ανοίγω αυτό το σουντούκι. Και αυτό που κατάφερα να βρω ήταν λίγο coal μέσα στο σπίτι εδώ πέρα. Το σπίτι για σπηλάνθρωπους. Να βρω λίγο coal για να φτιάξω torch. Πυρσί, τι είναι, λαυλί, τέτοιο. Πώς φτιάχνονται... έχω sticks, ωραία. Κοιτάξτε, πάμε λίγο κάτω γιατί δεν έχουμε το κάρβουνο για να φτιάξουμε. Εδώ είναι με το charcoal και εδώ είναι με το stick. Εδώ είναι με το κανονικό coal που το κάνεις mine. Με το charcoal ψήνεις ξύλο. Και γιατί Τάσο είσαι τόσο χαζός και δεν ψήνεις? Μόνο με αυτό το ξύλο μπορείς να ψήσεις. Και εντάξει. Και μας βγαίνει το charcoal. Ωραία. Πάμε εδώ. Και ας φτιάξουμε λίγα ακόμα. Και παίρνεις 4. Ωραία. Εδώ θυμάμαι το είχα σκάψει. Ναι, το είχα σκάψει και... και φοβάμαι λίγο. Γιατί... Ναι, είναι ο Herobrine, ναι. Όχι, δεν είναι ο Herobrine, μην το λέτε. Γιατί ένας φίλος μου το έκανε. Σας το είπα. Και τι να πω κι εγώ. Λοιπόν, μην νομίζετε τίποτα, ένας φίλος μου το έκανε. Να, και για να σιγουρευτούμε θα βάλω αυτό εδώ. Δεν ξέρω γιατί. Και γιατί Τάσο πας... έχει πολύ coal. Να, εδώ είναι το coal που το κάνεις mine. Έχει πολύ coal. Και βλέπετε αυτό εδώ το πράγμα που έρχεται μπροστά μένα. Αυτό είναι XP. Με το XP τι μπορείς να κάνεις? Μπορείς να φτιάξεις enchanting table που θα το φτιάξουμε λίγο αργότερα μόλις βρούμε διαμάντια. Γι' αυτό πάμε και για mine. Και θέλει levels. Είδατε πριν που είπα protection ένα fire aspect που είναι να κάνεις καλύτερο, να κάνεις σε δύναμη καλύτερο, κάπως έτσι να το εξηγήσω. Σε δύναμη καλύτερο το φόρακα, το παντελόνι σου, το σπαθί σου, το τόξο σου. Υπάρχουν συγκεκριμένα και για κάποια άλλα πράγματα. Λοιπόν... 1, 2, 3. Ωραία. Να μην πέφτουμε γιατί είμαι και εγώ λίγο blue fleece. Blue fleece, what? Μπούφος. Ωραία. Κάπου εδώ ακούγεται το σκελετός. Σε ακούω φίλε μου. Δεν μπορείς να μου κρυφτείς. Να φάμε λίγο. Πες μου ότι δεν θα πάθω τίποτα. Πες μου ξανά ότι δεν θα πάθω τίποτα. Ναι, δεν έπαθα τίποτα. Τυχερός. Είμαι λίγο πίσω. Γιατί αν πεταχτεί κανένα βέλος μες στη μάπα θα τρομάξω. Και ακούω και αράχνη. Είμαι είτε κοντά σε cave. Τι έχω πάνω μου? Δεν έφτιαξα και άλλη αξίνα. Το cave. Λοιπόν, δεν θα πάω έτσι, μην νομίζετε.